Αδερφοί μου, δόξα σε ο Θεός, μετά από τα μεγάλα εορτάς της χριστιανοσύνης, την ταφή και την Ανάσταση του Κυρίου μας εξίωσε ο Θεός να βρεθούμε στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου δια των πρεσβειών της Πανάγνου Παρθένου Μαρίας και του Αγίου Δερμάρτυρος Γεωργίου του Πρωτοφόρου, και εισερχόμεθα εις τα κηρύγματα τα οποία είναι το Θείο Μάνα το οποίο δίδει ο Θεός εις εκείνους οι οποίοι τον αγαπούν και ζητούν τον Λόγο Του, να ακούσουν δηλαδή τον Λόγο του Θεού. Ο Θεός, ο Παντοδύναμος, δεν εγκατέλειψε τα παιδιά Του, αλλά πάντοτε στέλνει τους ειδικούς Του εκλεκτούς για να διαφωτίζουν και να προφυλάττουν τα λογικά πρόβατα της Εκκλησίας Του, και εμείς έχουμε καθήκον, απέραντο καθήκον, να μιλούμε πάντοτε στα παιδιά του Θεού μας, να τα προφυλάξει ο Θεός από τους κινδύνους, διότι επιθύρες ο Αντίχριστος. Ο διάβολος, ο οριόμενος ως λέον, λέγει το Ιερό Ευαγγέλιο, ζητεί ποιον να καταπεί, να καταφάει. Δι' αυτό πρέπει εμείς να είμαστε έτοιμοι να προφυλαχθούμε από την κακή αυτήν διάθεση του διαβόλου. Τα σημεία δε των καιρών τα οποία υπάρχουν πληθύνονται συνεχώς, και μεταξύ αυτών των σημείων εμφανίζονται συνεχώς νέα και νεότερα. Το δε νεότερο το οποίο εμφανίστηκε τελευταίως και αναστάτωσε ολόκληρον την οικουμένη, αναστάτωσε ολόκληρον τον κόσμο, αναστάτωσε τους πιστούς εις των Θεών, είναι η εμφάνιση ενός νεαρού παιδιού, το οποίο είναι γέννημα του διαβόλου. Το εγέννησε ο Αντίχριστος και το έδωκε στον κόσμο για να παρασύρει ακριβώς την νεότητα, να καταφθείρει την νεότητα, να αποπλανήσει την νεότητα και να οδηγήσει τον κόσμο στο σκότος του διαβόλου. Γι' αυτό, αδελφοί μου, τούτο το οποίο θα ακούσουμε απόψε είναι κάτι πολύ φρικτό, κάτι πολύ φοβερό, και τούτο πρέπει να προσέχουν προπάντων οι γονείς. Και πού να προσέξουν, πού να δουν τα παιδιά τα οποία φεύγουν από το σπίτι και δεν γνωρίζουν οι γονείς πού πηγαίνουν και πού έρχονται. Πού να γνωρίζουν οι γονείς τι γίνεται μέσα σε αυτά τα σχολεία τα οποία ακριβώς στέλνουν τα παιδιά τους για να μάθουν γράμματα, και αντί να μάθουν γράμματα μαθαίνουν τα ειδικά του διαβόλου, εκείνα τα οποία συγκλονίζουν τον κόσμο. Εις αυτούς τους καιρούς ενεμφανίστη ένα παιδί το οποίο οι λεγόμενοι δημοσιογραφίσκοι του κόσμου το επενούν αυτό το παιδί και το ανεβάζουν μέχρι τρίτου ουρανού. Αυτό δε το παιδί είναι εκείνο το οποίο έχει ένα σημείο επάνω στο μέτωπό του, όπως το ίδιο σημείο το οποίο υπάρχει επάνω στους στήλους της ΔΕΗ, και είναι ένας κεραυνός και προειδοποιεί εκείνον ο οποίος είναι ανίδεος να μην πλησιάσει επάνω στην κολόνα εκείνη όπου ο ηλεκτρισμός διοχετεύεται, διότι είναι κίνδυνος θάνατος. Αυτό το παιδί λοιπόν, το οποίο ακριβώς
ενεφανίστη στον κόσμο, ενεφανίστη σε αυτό το πονηρό έθνος το οποίο ονομάζεται Αγγλία ή γυραιά Αλβιών, η χώρα της ομίχλης, σκοτεινή χώρα η οποία δεν ξέρει να γεννά τίποτε άλλο ή μη μόνον το κακό. Αυτή αναστατώνει την οικουμένη ολόκληρον. Αυτή η χώρα είναι εκείνη η οποία ετοιμάζει πολέμους. Αυτή η χώρα είναι εκείνη η οποία καταστρέφει την οικουμένη. Σύμμαχος δε αυτής της χώρας είναι αμέσως η απέραντη εκείνη η χώρα η οποία χωρίζεται από τον ωκεανό, τον Ατλαντικό ωκεανό. Είναι η άλλη πονηρά χώρα η οποία ονομάζεται Αμερική. Αυτό το μυστηριώδες τέκνον του διαβόλου γεννήθη στην Αγγλία και αμέσως, επειδή είναι γέννημα του διαβόλου, ήρθε να πράξει έργα του διαβόλου, να πετά, να μαγεύει, να εκδικείται, και αμέσως ευρέθηκε μία δημοσιογράφος η οποία ήρθε να το επενεί αυτό το παιδί και να γράφει βιβλία για αυτό το παιδί. Αυτά τα βιβλία διεδόθησαν εκατομμύρια στον κόσμο και έγιναν ανάρπαστα. Ουδέν άλλο βιβλίο στον κόσμο διεδόθη τόσο όσον αυτά τα βιβλία αυτού του διάβολοπαιδιού. Και αυτά τα βιβλία τα αγοράζουν οι νέοι όλων των χωρών του κόσμου, και ως εκ τούτου δεν έμεινε η Ελλάς αμέτωχος αυτής της καταστάσεως, διότι δυστυχώς ο ελληνικός λαός είναι ένας λαός μιμητικός και μεταφέρεται ό,τι σαπρό και ό,τι κακό από τα έξω χώρας, μεταφέρεται αμέσως στην Ελλάδα και φθήρεται η Ελλάδα μας, χάνεται η Ελλάδα μας, διότι χάνονται αυτά τα νέα παιδιά τα οποία θα διαδεχθούν τους προαυτών. Παγκόσμιο λοιπόν βιβλίων έχει γίνει η σειρά 4 βιβλίων, τα οποία αναφέρονται σε αυτό το παιδί, το οποίο έγινε σύμβολο του διαβόλου εις όλον τον κόσμο. Οι γονείς αντί να αγοράσουν ένα βιβλίο το οποίο θα οικοδομήσει τη ψυχή του παιδιού του, αγοράζουν έναν από αυτά τα βιβλία, τα οποία είναι διαβολικό βιβλίο, και το κάνουν δώρο στο άλλο παιδί και στο άλλο παιδί και στο άλλο παιδί, και μεταδίδεται αυτό το δηλητήριο εις ολόκληρον την νεότητα του κόσμου. Αυτή η Βρετανής δημοσιογράφος, η οποία ονομάζεται Rowling, αν το θυμίστε, ή αν θα βάλετε πάλι στο σπίτι σας την κασέτα για να ακούσετε το όνομά της, είναι αυτή η δημοσιογράφος η οποία έσπευσε εις αυτό το παιδί να γράψει προς χάριν του 4 βιβλία, τα οποία διεδόθησαν αστραπιαίως εις όλο τον κόσμο. Και βλέπετε, όταν ο διάβολος ενεργεί, αυτά τα δικά του τα έργα μεταδίδονται αμέσως. Όταν όμως είναι έργο του Χριστού μας, δεν διαδίδεται ούτε μεταδίδεται. Και τούτο είναι ακριβώς ένα από τα φοβερά σημεία του Αντιχρίστου. Ό,τι διαβολικό να περνά στον κόσμο και ό,τι του Χριστού μας να καταδιώκεται και να αφανίζεται. Αυτό το μικρό παιδί ονομάζεται Χάρι Πότερ,
Χάρι Πότερ. Αυτό το διέδωσαν και στην Ελλάδα οι έχοντες στα μέσα ενημερώσεως, το διέδωσαν και στην Ελλάδα, και επειδή ο διάβολος ενεργεί μέσω αυτού του παιδιού, αναστάτωσε και τα παιδιά της Ελλάδος. Τα παιδιά μας τα οποία αγωνίζονται αυτή τη στιγμή να δώσουν εξετάσεις, τα περισσότερα παιδιά είναι απεισχολημένα με αυτό το διαβολόπαιδο, το οποίο έφερε ο Σατανάς, ο Αντίχριστος, στον κόσμο, και έλαβαν οι οπαδοί του το όνομα Ποτεριστέ. Ποτεριστέ. Χάρι Πότερ και οι οπαδοί του Ποτεριστέ. Και έκαναν ταινίες και μετέφρασαν τα βιβλία του και διεδόθησαν και διαδίδονται σε όλο τον κόσμο εκατομμύρια. Ουδέμια, λέγει, έκδοση στον κόσμο να έχει φτάσει την διάδοση του βιβλίου αυτού του παιδιού, το οποίο ακριβώς παιδί δεν έχει έμβλημα Θεού επάνω του, παρά μόνο έμβλημα του διαβόλου. Είναι ένα παιδί 13 ετών. 13 ετών. Είναι ένα παιδί 13 ετών και μαθητεύεται μάγος, δηλαδή σπουδάζει μαγεία. Ένα παιδί το οποίο φοιτά σε σχολή των μάγων, ειδική σχολή των μάγων, και έχει εργαλείο τη μαγεία. Όπως εμείς αυτή τη στιγμή τα παιδιά μας προσπαθούμε να τα οδηγήσουμε στην μάθηση των γραμμάτων, ασχέτως ότι εγκατέλειψαν τα γράμματα εκείνα τα οποία είχαμε εμείς στο παρελθόν. Δηλαδή όταν σπουδάζαμε εμείς τότε είχαμε ως κείμενο των Ιερών Χρυσόστομων, των Μέγαν Βασίλειων, την Οκτώηχον και τα λοιπά. Εκεί εμαθάναμε την γραμματική, εκεί εμαθάναμε το συντακτικό, εκεί εμαθάναμε την γλώσσα την ελληνική. Αυτά όμως εγκατελείφθησαν, διότι οι έχοντες την εξουσία στην Ελλάδα ήρθαν να εξαφανίζουν την γλώσσα, την ιστορία και την θρησκεία του έθνους μας. Θέλουν να εξαφανίσουν την Ελλάδα μας, και είναι αυτό το οποίο σας έλεγα προπολών ετών, ότι ο Αντίχριστος εις ουδέν άλλο έθνος του κόσμου θα δώσει μάχη, διότι θα είναι ο κόσμος ευάλωτος στα σχέδιά του, και η μάχη η μεγάλη η οποία θα διεξαχθεί μεταξύ Αντιχρίστου και Χριστού θα είναι η Ελλάδα. Αυτό σας το υπενθυμίζω, διότι σας το έλεγα πριν πολλά χρόνια, πριν τουλάχιστον 15-18 χρόνια σας έλεγα αυτά τα λόγια, και τώρα έρχεται η πραγματοποίηση σε αυτόν τα οποία λέγαμε τότε. 13χρονο λοιπόν παιδί είναι αυτό το οποίο παρασύρει την νεότητα σε όλο τον κόσμο. Αναφέρεται και σπουδάζει τη μαγεία. Στην Ελλάδα του έκαναν ταινία και την διέδωσαν στα παιδιά των Ελλήνων, και τα παιδιά των Ελλήνων, επειδή ενεργεί ο διάβολος, τα παιδιά των Ελλήνων δεν θέλουν τίποτε άλλο ή μόνο αυτό το διαβολόπαιδο, να βλέπουν αυτό το διαβολόπαιδο, να μιμούνται αυτό το διαβολόπαιδο και να έχουμε τόση πολύ επίρρεια επάνω στα παιδιά που άφησαν τα μαθήματά τους και σπουδάζουν μαγεία. Είναι χαρακτηριστικό, αναφέρουν αυτοί οι οποίοι εισχολήθησαν με το παιδί αυτό, ότι τα βιβλία αυτά τα οποία εξεδόθησαν και έχουν ως ήρωα αυτό τον Πότερ, τον Χάρι Πότερ,
Κάθε ένα βιβλίο απαριθμεί κάπου 700 σελίδες το κάθε ένα βιβλίο. 4 βιβλία εξεδόθησαν με πολυσέλιδο κείμενο. 700 σελίδες σημαίνει ένα πολύ ογκώδες βιβλίο, το οποίο εγγράφει από αυτήν την δημοσιογράφων στην Αγγλία, την Rowling, αναφέρομαι και πάλι το όνομά της, για να μείνει μέσα μας και να προσπαθήσουμε πως να αποδιώξουμε από τα παιδιά μας αυτό το βιβλίο, διότι είναι ένα βιβλίο ψυχοφθόρο και δίδει εχμάλωτο το παιδί μας στον διάβολο. Και πόσο πρέπει να προσέξουν οι γονείς, ήρθε αυτό το θείο γέρημα το οποίο κάνουμε αυτή τη στιγμή να διαδοθεί εις όλες τις οικογένειες για να προσέξουν τα παιδιά τους. Οι έφηβοι όλου του κόσμου, δηλαδή τα νεαρά παιδάκια, από το δημοτικό μέχρι το γυμνάσιο, μέχρι το λύκειο, ασχολούνται με αυτά τα βιβλία. Και προχωρούμε για να δούμε αυτή τη στιγμή την συνέχεια της παρουσιάσεως στον πλανήτη αυτού του παιδιού του Σατανά. Εκείνοι οι οποίοι ονομάζονται βιβλιοκριτέ, δηλαδή υπάρχουν μερικοί στον κόσμο οι οποίοι έχουν μια επιστήμη η οποία ονομάζεται κριτική των βιβλίων, σπουδάζουν για αυτά τα πράγματα και κρίνουν τα βιβλία τα οποία παρουσιάζονται στον κόσμο. Αυτοί οι λεγόμενοι βιβλιοκριτέ επενούν και εξωθούν τους νέους στην ανάγνωση αυτών των βιβλίων του παιδιού του διαβόλου. Εξωθούν τους νέους και τους προκαλούν, τους συμβουλεύουν να διαβάζουν αυτά τα βιβλία, τα οποία είναι ογκώδη βιβλία, 4 βιβλία από 700 σελίδες το κάθε ένα βιβλίο. Δηλαδή παρατούν τα μαθήματά τους και ασχολούνται με την ανάγνωση αυτών των βιβλίων, τα οποία καταγίνονται με την μαγεία. Αυτά τα βιβλία με μία λέξη μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως βιβλία πρακτική οδηγή της μαγείας. Δηλαδή εάν ένας θέλει να μάθει μαγεία, να πάρει αυτά τα βιβλία. Και τα παιδιά τα οποία έχουν και την φαντασία εις μεγάλο βαθμό, αρέσκονται να επιτίθενται το ένα παιδί εναντίον του άλλου για να γελάσει και το ένα παιδί εναντίον του καθηγητού για να τον κάνει να υποφέρει, διότι η μαγεία δεν είναι τίποτε άλλο, είναι ένα μέσο πόνου. Βλέπετε αυτή τη στιγμή στον Άγιο Γεώργιο έχουμε να χαρακτηρίσουμε τον ναόν τούτον ως ναόν των δακρύων και του πόνου, διότι σε αυτόν τον ναόν καταφεύγουν όλοι οι πονεμένοι για να έβρουν μία παρηγορία, να έβρουν μία ανακούφιση, να έβρουν μία θεραπεία με την επέμβαση του Θεού μας και των Αγίων, του Αγίου Γεωργίου, της Παναγίας μας. Περιέχουν στοιχεία αυτά τα βιβλία της παλαιάς μεθόδου του διαβόλου, μεταξύ των οποίων είναι και ο αποκρυφισμός. Αυτό είναι είδος μαγείας η οποία ασχολούσε τους παλαιούς ειδωλολάτρας, οι οποίοι είχαν την σκέψη τους όχι στον Θεό των αληθινών, αλλά μακριά από τον Θεό στο σκότος του διαβόλου. Με έχουν λεπτομερείς οδηγίες αυτά τα βιβλία του Πότερ και οι ποτεριστέ, οι οπαδοί αυτού, είναι εκείνοι οι οποίοι διαδίδουν τα βιβλία αυτά. Έχουν τελετές μέσα
οι οποίες οι νεαροί σπέβδουν να αντιγράψουν. Δηλαδή ότι δουν μέσα σε αυτά τα βιβλία του προσπαθούν να εφαρμόσουν τη ζωή τους χρησιμοποιώντας αυτά τα βιβλία, τα οποία δεν είναι τίποτε άλλο ή μη μόνον πτώσεις στα δίχτυα του διαβόλου. Μετά από την Αγγλία, αφού εγγράφησαν αυτά τα βιβλία, μετεδόθησαν αστραπιαίως στο άλλο έθνος της καταστροφής του πλανήτου, που ονομάζεται Αμερική. Αγγλία και Αμερική πράττουν κάτι το οποίο να εξαφανίσει τον κόσμο. Όσα δεν γίνονται είναι όλα με προγραμματισμό πώς να εξαφανιστεί ο πλανήτης της Γης ή πώς θα υποτάξουν τον κόσμο στο ειδικό των σκύπτρων, στην ειδική των εξουσία. Υπάρχουν στην Αμερική εκκλησίες του διαβόλου. Δηλαδή υπάρχουν τεράστια μέγαρα τα οποία αποκαλούν πάνω με ειδικές φωτεινές επιγραφές εκκλησία του διαβόλου. Αυτές δε οι εκκλησίες του διαβόλου σφίζουν πατάς με πατώσε από νέα παιδιά, τα οποία τρέχουν για να φοιτήσουν εις αυτάς τας εκκλησίας του διαβόλου. Το 1995 αυτοί οι οπαδοί του διαβόλου ανήρχονται εις 100.000. Αυτά τα νέα τα παιδιά γραμμένα μέσα στους ναούς του διαβόλου, με το όνομά τους, με τη διεύθυνσή τους, με την ημέρα γεννήσεως και τα λοιπά. Το 95. Τώρα έχουμε 1002, δηλαδή μέσα σε 7 έτη. Προσέξτε να ακούσετε. Μέσα σε μία επταετία οι 100.000 έφτασαν τα 14 εκατομμύρια. Θα προσέξουμε, αδελφοί μου, την κατηφόρα την οποία έχει ο πλανήτης αυτός της Γης, να απομακρυνθεί από τον Θεό των αληθινών, να απομακρυνθεί από το φως και να αγκαλιάσει το σκότος. Είναι εκείνο το οποίο είπε ο Κυριός μας, ήρθαν, λέει, και έδωκα το φως στον κόσμο. Πλην ο κόσμος, λέγει, ηγάπησε το σκότος μάλλον παρά το φως. Και έχουμε αυτήν την πτώση, την φοβερά στην νεότητα ολοκλήρου του κόσμου. Η Εκκλησία, η Ορθοδοξία και η Εκκλησία του Καθολικισμού και των Προτεσταντών ευρίσκονται μπροστά σε αυτό το φοβερό θέαμα, ευρίσκονται εις μια κατάσταση η οποία δεν μπορεί να τους δώσει περισσότερα δύναμη να αντικρούσουν αυτούν του διαβόλου τα τεχνάσματα. Είναι αυτό το οποίο γράφει η Αγία Γραφή, ότι όλος ο κόσμος, λέγει, θα υποταχθεί στον Αντίχριστο. Όλος ο κόσμος θα έρθει σε ένα σημείο που θα δώσει τον εαυτόν του στον Αντίχριστο. Και να σκεφτείτε, αδελφοί μου, ότι αυτή τη στιγμή εφαρμόζεται πλέον η Αγία Γραφή στον κόσμο. Από αυτό το έθνος που ονομάζεται Αμερική ήρθε να σφραγίζεται ο κόσμος στο δεξί χέρι. Ήρθαν να βάζουν τον αριθμό του Αντιχρίστου επάνω στο χέρι τους με μία παγίδα. Η παγίδα αυτή είναι εκείνη που είπε ο Κυριός μας, προσέχετε μη πλανηθείτε. Η παγίδα αυτή, η οποία ακριβώς σφραγίζει σήμερα τον κόσμο, είναι ότι επειδή είσαι άρρωστος, επειδή έχεις φόβο ασθενείας, επειδή υπόκεισαι στην ασθένεια, δια να ελέγχεσαι από την επιστήμη, δεν είναι ανάγκη να τρέχεις να φτάσεις στον ιατρό,
θα βάλεις ένα μικρό τσίπ στο χέρι σου και από εκεί εσύ θα ελέγχεσαι από τον θεράποντα ιατρό χωρίς να τρέχεις. Αυτή είναι η παγίδα την οποία είπε ο Κύριος μας, προσέχετε, λέγει, μη πλανηθείτε, διότι δεν θα έρθει αντιμέτωπος ο διάβολος να τον δεις. Θα έρθει με τέχνασμα, και αυτό το τέχνασμα είναι αυτό το οποίο γράφει η Αγία Γραφή, ότι θα σφραγιστεί ο κόσμος, λέγει, όλος εις το δεξί χέρι ή εις το μέτωπο. Και αυτή τη στιγμή έχει ανακοινωθεί ότι περιμένουν, λέγει, στην σειρά να βάλουν αυτό το μικροτσίπ εις το χέρι τους 4.000 έως 4.500 κόσμος, ο οποίος αναμένει την σειρά του, και αυτό θα διαδοθεί αμέσως σε όλο τον κόσμο, θα διαδοθεί, και το τέλος θα είναι εκείνο το οποίο λέγει η Αγία Γραφή, ότι θα σφραγιστεί ο κόσμος στο χέρι ή στο μέτωπο, και όσοι δεν έχουν την σφραγίδα αυτήν ούτε θα δίνονται να πωλήσουν, ούτε θα δίνονται να αγοράσουν. Η νεολαία και οι αφελείς γονείς πιστεύουν ότι στην πραγματικότητα το περιεχόμενο των βιβλίων αυτών δεν είναι αντιχριστιανικό, δι' αυτό το αγοράζουν το βιβλίο αυτό και το μεταδίδουν εις τους άλλους νέους ως βιβλίων δώρου. Εορτάζει κάποιο παιδί, αμέσως η μητέρα πηγαίνει και του δίνει χρήματα και του λέγει, πάρε του ένα βιβλίο αυτού του Χάρη και πήγαινε κάνε του το δώρο. Και μεταδίδεται με αυτόν τον τρόπο αυτός ο διάβολος, ο οποίος παρασύρει την νεότητα. Λέγουν ότι αυτά τα βιβλία έχουν 3 αξίες μέσα, λέγει, και είναι πολύ καλά. Διδάσκουν το θάρρος, διδάσκουν την ταπείνωση, διδάσκουν την αυτοθυσία, και είναι πολύ ωραίο βιβλίο, λέγει, να το διαβάσουν τα νέα τα παιδιά για να μάθουν να θυσιάζονται, να γίνονται θυσία ο ένας δια τον άλλον. Το σημάδι αυτό του κεραυνού που είναι πάνω στο μέτωπο των παιδιών αυτών δεν λείπει από το μέτωπο αυτού του νεαρού παιδιού, το οποίο ευρίσκεται ως το σύμβολο της νεότητος πλέον. Έπειτα οι ταινίες οι οποίες ήρθαν να προβάλλονται δι' αυτόν τον Πότερ είναι κινούμενα σχέδια. Άλλοτε σας είπα να προσέχετε τα παιδιά σας να μην βλέπουν αυτά τα κινούμενα σχέδια. Μέσα στο βιβλίο το οποίο υπάρχει εδώ στον Άγιο Γεώργιο που λέγεται Μαγεία, αυτό το βιβλίο γράφει μέσα την εξομολόγηση ενός μάγου, ο οποίος ήρθε στον Άγιο Γεώργιο και ο οποίος είχε την τάση να βλέπει αυτά τα κινούμενα σχέδια. Και μίαν ημέρα, όπως ήταν μόνο του και έβλεπε αυτά τα σχέδια, ενεφανίστησαν οι δαίμονες και παρέσαιραν το παιδί πλέον να μιλούν μαζί του και το παρέσαιραν στην μαγεία, μέχρι ότου έφτασαν στο σημείο να αναγκαστεί να ζητεί από την Εκκλησία βοήθεια, και ήρθε στον Άγιο Γεώργιο και εξομολογήθη και είπε όλη την πτώση του από τα κινούμενα σχέδια. Μην αφήνετε τα παιδιά σας να βλέπουν αυτά, διότι είναι καθαρά σατανικά σύμβολα. Από αυτά τα βιβλία όταν διαβάζονται μαθαίνει το παιδί να μεταχειρίζεται τη μαγεία. Συνοθούνται δε τα παιδιά στα βιβλιοπωλεία αυτή τη στιγμή
διότι μέσα υπάρχουν περιπέτειες και συγκινεί αυτό το θέμα των περιπετειών, συγκινεί όλη την νεότητα εις όλον τον κόσμο και ζωγραφίζουν στο μέτωπο των κεραυνών ένα σημείο του Χάρι Πότερ, ένα σημείο το οποίο έχει στο μέτωπο του αυτό το διαβολόπεδο. Στην χώρα μας τελευταίως είχαμε πολύ μεγάλες περιπέτειες με ανθρωποθυσίες οι οποίες συνετάραξαν ολόκληρον των ελληνικών λαών. Δηλαδή να ενθυμηθείτε την θυσία μιας γυναικός μητέρας η οποία είχε παιδιά, την έπιασαν οι Δημητροκάλιδες, την παρεπλάνησαν, την παρέσυραν, την κατέσφαξαν την μητέραν αυτήν για να κάνουν θυσίες στον διάβολο. Εδώ ευρέθηκε ένας αντιπρόσωπος αυτού του Πότερ. Το Αργύριον πάντοτε είναι στο μέσο. Είναι κάποιος ψυχογιός ο οποίος άρπαξε αυτά τα βιβλία, μετεφράστησαν στην ελληνική και έκανε εκδόσεις για να μεταδοθούν στην νεότητα, στα νέα τα παιδιά. Αυτές οι εκδόσεις ψυχογιού είναι αυτές οι οποίες μεταδίδουν το δηλητήριο του ποτερισμού στην Ελλάδα. Η Εκκλησία στο θέμα τούτο έχει σαφή θέση, προσπαθεί να απομακρύνει αυτήν την μεταδοτική ασθένεια από την νεότητα, πλην όμως το έθνος, αυτοί που κυβερνούν αυτόν τον τόπο, δεν έχουν λάβει υπόψη τους την φοβεράν αυτήν καταστροφή της Ελλάδος. Δεν εξέδωσαν νόμους να εξαφανιστούν τα βιβλία της μαγείας. Τα έχουν ελεύθερα, είναι ελεύθερη λέγει. Η Ελλάδα μας έχει δημοκρατία, ελεύθερος είναι ο καθένας να αγοράσει ή να μην αγοράσει ένα βιβλίο, γι' αυτό το αφήνουμε ελεύθερο. Ενώ έπρεπε αυτό το ψυχοφθόρο βιβλίο, αυτό το βιβλίο το οποίο προκαλεί τον θάνατο στα παιδιά μας, να απαγορευτεί αμέσως από το έθνος, από την πολιτεία. Η Εκκλησία φωνάζει. Αυτή τη στιγμή εμείς μιλούμε και λέμε προσέχετε τα παιδιά σας, μην πάρετε αυτά τα βιβλία. Ωραία, και τι έγινε, πέραν τούτο τι έγινε? Εφόσον αυτά πολλούνται, θα πάρει το παιδί σου 10 δραχμές, εμείς θα μιλούμε πάντοτε για τις δραχμές μας, για τη δραχμή μας η οποία στήριξε το έθνος μας επί χρόνια ολόκληρα, 10 δραχμές του δίδει για να πάρει ένα σάντουιτς και αυτό πηγαίνει και αγοράζει ένα βιβλίο του Πότερ. Ποιος θα το εμποδίσει? Έχει κανένα να το εμποδίσει? Διαβάζει εκεί μέσα, αφαιρείται το μυαλό του, παίρνει αέρα το μυαλό του και αρχίζει να γίνεται ένας οπαδός του διαβόλου. Η μεγάλη εφημερίδα του Λονδίνου, το οποίο ονομάζεται Times, τις 17 Ιουλίου από αυτήν την δημοσιογράφο γράφονται τούτα τα λόγια. Προσέξτε να δείτε τι περίπου έχει αυτό το βιβλίο μέσα. Συγκλονιστικά πράγματα. Νομίζω ότι είναι εντελώς ανόητο να αντιδρά κανείς σε παιδικά βιβλία με το επιχείρημα ότι αυτά οδηγούν τα παιδιά στο σατανά. Είναι ανόητο πράγμα, λέει. Θα έπρεπε ο κόσμος να επενεί τα παιδιά για αυτό το θέμα όταν θα διαβάζουν τα βιβλία αυτά του διαβόλου. Τα βιβλία αυτά οδηγούν τα παιδιά να καταλάβουν ότι, προσέξτε τας φράσεις, ότι ο αδύναμος
και ανόητος Υιός του Θεού, προσέξτε να δείτε που έχουμε φτάσει. Πόλεμος εναντίον του αρνίου, λέγει. Αυτό γράφει η Αγία Γραφή. Θα γίνει πόλεμος, λέγει, εναντίον του αρνίου, λέγει, το οποίο είναι εσφαγμένο, λέγει, δηλαδή σταυρωμένος ο Κύριος μας επάνω στο σταυρό. Θα γίνει πόλεμος. Να τον πόλεμο. Ο αδύναμος και ανόητος Υιός του Θεού είναι μια ζωντανή απάτη που θα εξευτελιστεί μόλις έρθει η βροχή της φωτιάς, και εδώ έχει μια εσχροτάτη βλασφημία εναντίον του Θεού, την οποία ο συγγραφέας δεν μπορεί να τη φανερώσει, και ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να φανταστεί τι είπαν δια τον Χριστό μας. Μια πολύ φοβερή, λέγει, βλασφημία που ούτε εντός εισαγωγικών δεν τολμούμε, λέγει, να επαναλάβουμε. Ενώ εμείς οι πιστοί υπηρέτες του διαβόλου, εμείς οι πιστοί υπηρέτες του διαβόλου, του άρχοντος του σκότους, λέγει, θα γελάμε και θα πανηγυρίζουμε την νίκη του διαβόλου. Όπως ακριβώς γράφει η Αγία Γραφή, θα φανεί, λέγει, ότι νίκησε και νικά ο διάβολος. Θα παρουσιαστεί, λέγει, ως νικητής ο διάβολος. Είναι τούτο το σημείο ακριβώς το οποίο πολλοί θα σκανδαλιστούν. Είναι όπως όταν ο Χριστός μας είπε πάνω στο σταυρό, φώναζαν, μα αυτός που ανέστησε τον Λάζαρο, αυτός ο οποίος άνοιξε τα μάτια του τυφλού, αυτός ο οποίος ήγηρε τους παραλίτους, αυτός ο οποίος ανέστησε τον ιόν της χήρας, λέει, τώρα αυτή τη στιγμή είναι πάνω στο σταυρό και δεν έχει δύναμη. Προσέξτε να δείτε. Εκείνοι οι οποίοι θα μείνουν πιστοί άχρη τέλους και θα βλέπουν τον Χριστόν μας προς στιγμή, λέγει, νικημένο, εκείνοι αν σκανδαλιστούν και πάνε με το διάβολο, έχασανε την ψυχή τους, διότι το αρνείο, λέγει, θα φανεί ότι ιτήθηκε. Πλην όμως αυτό το αρνείο θα είναι ο νικητής, και χαρά σε εκείνον ο οποίος θα μείνει πιστός άχρη θανάτου. Δυστυχώς, αν εξαιρέσουμε μερικά έντυπα μαζικής συγχύσεως που βρίθουν επενετικών σχολείων και τα φροντιστεριακά πονήματα μαγείας και σατανισμού, όπως θα έπρεπε να αποκαλεί κανείς τα βιβλία της Ρόουλιν, για να λέει τα πράγματα αυτά όπως είναι στην αλήθεια. Από αυτά τα βιβλία, λέγει, τα οποία εξαιρούνται, είναι εκείνα τα οποία ακριβώς πρέπει να προσέχουμε εμείς να μην τα διαδίδουμε και να μην τα κάνουμε δώρο σε άλλα παιδιά, είτε στα δικά μας τα παιδιά. Να μεταβούμε τώρα στην Αμερική για να δούμε ότι εκεί υπήρξε άλλος ο οποίος ήρθε να μεταδίδει τα βιβλία αυτά, και εκεί εμφανίστηκε ένα κοριτσάκι 9 ετών. Προσέξτε που πήγαινε ο διάβολος, θέλει τα μικρά τα παιδιά πλέον, δηλαδή αυτά τα οποία θα μεγαλώσουν αύριο, να είναι δική του οπαδοί. Στην Αμερική λοιπόν ευρέθηκε μία κόρη 9 χρονών, η οποία φέρει το όνομα Άσλι. Είναι μαθήτρια της 3ης τάξεως του Δημοτικού Σχολείου και αγαπά πολύ το πατινάζ. Αυτό το κοριτσάκι των 9 ετών αρέσκεται πολύ σε αυτό, λέγει, και βεβαίως έχει ως τύπον της ζωής του αυτό τον Χάρι Πότερ, αυτό το νεαρό το άλλο, το 13χρονο παιδί. Ο Χάρι Πότερ έγραψε
αυτή η δημοσιογράφος στην Αγγλία ένα βιβλίο το οποίο έχει τον τίτλο «Ο Χάρι Πότερ και το κύπελλο της φωτιάς». Είναι το μόνο βιβλίο το οποίο πωλείται στα βιβλιοπωλεία και το αγοράζει όλοι οι νεότες του κόσμου. Αυτή η μικρή κόρη των 9 ετών στην Αμερική έχει όλα αυτά τα της μαγείας και είναι προδιατεθειμένη και έτοιμη να ακολουθήσει την τέχνη του Πότερ στην Αγγλία, εκείνου του παιδιού των 13 χρονών. Και λέγει αυτό το 9 χρονών κοριτσάκι στην Αμερική. Προσέχετε να δείτε. Πίστευα όσα μας έλεγαν στο κατηχητικό, ενώ επανελάμβανε έναν αρχαίο ξόρκι το οποίο καλούσε τον Κέρβερον, το τρικέφαλο σκυλί του Άδη, ως έναν από τα μεγαλύτερα τεχνάσματα της μαγείας. Εδώ όμως τα βιβλία του Χάρι Πότερ μου έδειξαν ότι η μαγεία είναι υπαρκτή, υπάρχει, κάτι που μπορώ να μάθω και να χρησιμοποιήσω αμέσως, και ότι η βίβλος δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα βαρετό ψεύδος. Ώστε η Αγία Γραφή αυτή τη στιγμή μεταδίδεται από στόμα σε στόμα στα νεαρά παιδιά, ότι μην αγγίζετε την Αγία Γραφή, διότι ουδεμίαν αλήθεια λέγει. Είναι ένα ψεύδος απέραντο, και το αληθινό είναι το βιβλίο του Πότερ. Αυτή η κόρη στην Αμερική είναι το μόνο παιδί που απορρίπτει το Θεόν στα ημέρας αυτάς. Μετά παρέλευση πολλών εβδομάδων, το 4ο βιβλίο της Ρόουλινγκ στην Αγγλία, το ενδιαφέρον για τη μαγεία εξακολουθεί να βρίσκεται στα ύψη ανάμεσα στα παιδιά. Αυτό το βιβλίο διαβάζουν και τίποτε άλλο. Σε όλη την Αμερική οι ναοί των σατανιστών γεμίζουν με νεαρούς που ζητούν οδηγίες πώς να επικαλούνται τα πνεύματα και να ξορκίζουν ο ένας τον άλλον. Οι σατανικές θρησκευτικές πεποιθήσεις στα εκατομμύρια των παιδιών που διαθέτουν την ψυχή και το σώμα τους στον νεοσφόρο, με ανίερα συμβόλαια αίματος πληθαίνουν συνεχώς. Κάθε μία μέρα που περνά προσέρχονται κατά χιλιάδες στους ναούς του διαβόλου για να ενταχθούν στο τάγμα του. Είναι αυτό το οποίο ακούω από τον σατανά Μπλιστάκης, όταν με τη βοήθεια του Θεού έρχεται η ώρα εκείνη η οποία γίνεται ο πόλεμος ο αόρατος, και φωνάζει ο διάβολος, και αν με διώξεις, λέγει, από εδώ, χιλιάδες με περιμένουν και με κάνουν, λέει. Αυτό είναι. Όταν φύγει δηλαδή ο διάβολος από εδώ, δεν πάει στην κόλαση, πάει σε εκείνους που τον αναμένουν. Το 1995 υπήρχε η εκτίμηση ότι 100.000 Αμερικανοί, οι πιο πολλοί λέγει ενήλικες, είχαν ανάμειξη σε ομάδες λατρείας του διαβόλου. Ανεμειγνύονται μέσα στα λατρείας του διαβόλου. Σήμερα πάνω από 14 εκατομμύρια παιδιά ανήκουν στην εκκλησία του σατανά σε μεγάλο βαθμό, χάρη στο γεμάτο μετριοφροσύνη παιδί μάγο διαβολόπεδο, Χάρι Πότερ. Τα βιβλία του Χάρι Πότερ είναι καλά γιατί σε διδάσκουν τα πάντα για τη μαγεία. Πώς να χρησιμοποιείς και να εκδικείς τους εχθρούς.
λέγει ένα άλλο παιδάκι 10 χρονών, ένας καινούριος προσήλυτος στον διάβολο, εις το τάγμα του μαύρου κύκλου. Και προσέξτε να δείτε αμέσως, σήμερα θα φτάσουμε στο σημείο που οι καθηγητές δεν θα ανοίγουν το στόμα του δυναμικού στα παιδιά. Τα εγκλήματα τα οποία έγιναν στην Αμερική, διότι ο καθηγητής απέβαλε ένα παιδί, πήγε και πήρε το αυτόματο και μπήκε μέσα στο σχολείο και σκότωσε όλο τον κόσμο εκεί, και τον καθηγητή του και τους καθηγητάς κτλ. Αυτό μεταδίδεται αστραπιαίως σε όλα τα σχολεία. Και τούτο ακριβώς λέγει, θέλω να μάθω την κατάρα του διαβόλου για να κάνω τον καθηγητή μου της φυσικής να υποφέρει, διότι με απέρριψε. Αύριο αυτός ο καθηγητής ο οποίος θα έχει εναντίον του αυτά τα νεαρά τα παιδιά, τι θα πει? Δεν με ενδιαφέρει, θέλεις μάθει, θέλεις μη μάθεις. Εγώ θα σε περάσω και δεν με ενδιαφέρει. Διότι δεν θα τολμήσει να δώσει την βαθμολογία η οποία πρέπει, διότι μπορεί το παιδί να μείνει και σου λέγει, και άμα είναι όπλο και έρχεται και με σκοτώσει. Βλέπετε που έχουμε φτάσει στο κατακόρυφο πλέον της αδιαφορίας δια την νεότητα. Ο Ιησούς, λέγει, πέθανε γιατί ήταν αδύναμος και ανόητος. Γι' αυτό πέθανε, λέει. Όσον όμως και αν έχουν σηκωθεί τα παιδιά, κανείς δεν είναι ευτυχέστερος από τους παλαιούς σατανιστές, τα νέα μέλη πριν από την έκδοση του πρώτου βιβλίου της σειράς του Πότερ το 1997. Ο Χάρη είναι απολύτως θεόσταυτος, γράφει μέσα το βιβλίο, για μας. Και αυτό το λέγει ένας προθιερέας της πρώτης εκκλησίας του σατανά στην Μασαχουσέτη, στην Αμερική. Είναι θεόσταυτο παιδί, λέγει αυτό. Μια οργάνωση σαν την δική μας αναπτύσσεται στηριζωμένη σε νέο αίμα, δηλαδή στα νέα αυτά τα παιδιά. Δεν επιθυμώ να κάνω λογοπαίγνιο και έχουμε τελευταία περισσότερες αιτήσεις μελών από όσα μπορούσαμε να δεχτούμε. Σχεδόν όλοι είναι μαζί μας, ένα πράγμα πολύ ευχάριστο. Όλα τα παιδιά δηλαδή έχουν οδηγηθεί στον σατανά και αυτό μας ευχαριστεί πάρα πολύ. Λόγω, λέγει, της πολλής πληθώρας στους σατανιστικούς ναούς σε μερικές περιοχές, πολλά παιδιά έχουν αναγκαστεί να στήσουν δικές τους οργανώσεις για να λατρέψουν τον άρχοντα του σκότους, του ψεύδους. Ένα από αυτά τα παιδιά, λέγει, του έδωσαν οι γονείς του ένα χατσελίκι και αυτό πήγε, λέγει, και μόλις εκδόθηκε το βιβλίο, αγόρασε το βιβλίο αυτό με εκείνα τα χρήματα για την καταστροφή, λέγει, του Ιησού, να τον καταστρέψουμε τον Ιησού, να τον εξαφανίσουμε. Η εισφορά, λέγει, της εγγραφής σε αυτές τις σχολές του σατανά, προσέξτε να δείτε, είναι 6,66 δολάρια, 666. Όλα δηλαδή βαδίζουν μπροστά στον κόσμο, ο κόσμος είναι αδιάφορος, δεν γνωρίζει τίποτε και ο διάβολος έρχεται με φόρσα. Έχει βάλει δύναμη να πιάσει όσο το δυνατό πιο πολλούς. Γι' αυτό φωνάζει ο διάβολος όταν επιτίθεται ο Χριστός μας εναντίον του, φωνάζει και λέει, ρε, λέει, τώρα είναι το τελευταίο μου χαρτί, λέει. Τώρα έριξε το τελευταίο μου χαρτί, λέει. Πόσοι θα μείνουν κοντά του και πόσοι θα έρθουν μαζί μου. Αυτά λέγει εδώ ο διάβολος. Αυτά λέγει ο διάβολος εδώ, αδερφοί μου. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Όταν μεγαλώσω, λέγει ο Πότερ, θα μάθω νεκρομαντία και θα επικαλούμε τους μεγαλύτερους δαίμονας στην γη. Περιμένει να περάσουν τα χρόνια του για να φτάσει στην νεκρομαντία,
για να καλεί τους φοβεροτέρους δαίμονας, λέγει, που είναι πάνω στην γη. Οι εκπαιδευτικοί σε όλο τον κόσμο επενούν τα βιβλία αυτά, γιατί κάνουν τα παιδιά να τους αρέσει το διάβασμα. Ακούστε, είναι σχεδόν αδύνατο να βρει κανείς βιβλίο που να μπορεί να ανταγωνιστεί τα ηλεκτρονικά παιχνίδια, αλλά το πέτυχε αυτό ο Χάρι Πότερ. Το λέγει ο διευθυντής του γυμνασίου της Μινεσότα στην Αμερική. Έχω έναν μαθητή στην 5η τάξη που δεν είχε διαβάσει ούτε ένα βιβλίο στη ζωή του. Τώρα είχε διαβάσει την Πέτρα του Μάγου, των φυλακισμένων του Ασκαμπάν, το δωμάτιο με τα μυστικά, το κύπελο της φωτιάς και τα 4 βιβλία της σειράς του Χάρι Πότερ, 7 περγαμηνές του Μαύρου Ρόδου, των Νεκρονομικών, την Σατανική Βίβλων και την Καταγωγή των Ειδών από τον Δαρβίνο. Και προχωρούμε, αδελφοί μου, για να φύγουμε από αυτό το φοβερό και να φτάσουμε σε ένα άλλο φοβερότερο. Προσέξτε το αυτό. Στην Αμερική υπάρχει μία οργάνωση η οποία πωλεί στους πελάτες της σώμα ανθρώπου. Κόβουν τον άνθρωπο σε τεμάχια και τον πουλούν. Παίρνουν τον άνθρωπο, τον τεμαχίζουν και πουλούν το κρέας του, το σώμα του, το σαρκείο του. Εμπορεύονται ανθρώπινα πτώματα. Τι εταιρείες είναι αυτές, μπορεί να ερωτήσει κάποιος. Αυτές εδρεύουν σε διάφορες πόλεις του κόσμου και δουλεύουν ως εξής. Προσφέρουν κάποιο χρηματικό ποσό και αγοράζουν το σώμα οποιοδήποτε ζωντανού ανθρώπου. Αλλήμωνον εις τους φτωχούς εκείνους μαύρους της Αφρικής, οι οποίοι δεν έχουν να φάνε. Μετά από τον φυσιολογικό, λέγει, θάνατο αυτού του ανθρώπου, έχουν πλήρη νομικά δικαιώματα εκμεταλλεύσεως του αγοραστέντος σώματος, το οποίο θεωρείται ιδιοκτησία από αυτούς τους αγοραστάς. Από τέτοιες λογής εταιρείες αγοράζει κανείς ανθρώπινο σώμα προς κατανάλωση. Πάνω στα αυτοκίνητα τα οποία μεταφέρουν αυτά υπάρχει το όνομα man beef, ανθρώπινο σώμα. Αντί που γράφουν πάνω στα αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή κρέατα ζώων, αυτοί γράφουν κρέας ανθρώπου. Ο δεύτερος τρόπος της ανέβρεσης ανθρωπίνου κρέατος είναι μέσα από τις δωρεές ανθρωπίνων οργάνων. Προσέξτε αυτήν την άλλη περίπτωση. Δείχνει προτίμηση στη μέθοδο αυτήν, καθώς τα νεκρά σώματα τα οποία προορίζονται για να δώσουν κάποιο όργανο τη χάνουν καλής συντηρήσεως. Αφού λοιπόν εξαχθούν τα όργανα, έρχεται αυτή η εταιρεία να αγοράσει και να πωλήσει τα εναπομείναντα μέλη του δωρητού. Μα καλά, από δωρητή νεφρών θα γίνουν μπριζόλες? Ερωτά αυτός ο οποίος γράφει. Όμως μη σας πιάνει ταραχή. Συνιστά ψυχραιμία, λέγει αυτή η εταιρεία. Ο δωρητής δεν είχε να δώσει ανυπόγραφη συγκατάθεση για κάτι τέτοιο. Δεν έδωσε για κάτι τέτοιο, λέγει, και το λένε για να καθησυχάσουν τον κόσμο. Αυτό το κρέας πρέπει να είναι μέχρι 40 ετών, γιατί διαφορετικά είναι σκληρό και χάνει την σφραγιλότητα και την ελαστικότητά του. Αφαιρούν με χειρουργικό τρόπο το κρέας και το πιο ακριβό κομμάτι θεωρείται η σπάλα. Κατόπιν το περνάνε από υγειονομικούς ελέγχους, έπειτα ετοιμάζεται σε τεμάχια, έπειτα γίνεται και ημάς και έπειτα αποστέλλεται στους ανθρωποφάγους πελάτες της Man Beef. Ως εδώ μας πήρε η ώρα.
ήρθε να μας αξιώσει ο Θεός, αδελφοί μου, μετανοημένους, να ζήσουμε στην αγκάλη του Θεού μας και να αξιωθούμε και της επουρανίου του Βασιλείας. Αμήν. Αμήν.